Και αν σου έλεγα ότι η κούρασή σου δεν προέρχεται από την ηλικία, αλλά από μια ενέργεια που έχει κοιμηθεί μέσα σου. Πολλοί, μετά τα 60, νιώθουν ότι η δύναμη σβήνει, ότι η ζωή γίνεται πιο βαριά, σαν να έχει ο χρόνος την τελευταία λέξη. Αλλά υπάρχει μια αρχαία, σιωπηλή και ιερή στάση ικανή να επανενεργοποιήσει την ζωτική σου ενέργεια, να ηρεμήσει το μυαλό σου και να επιστρέψει φως στο σώμα σου, χωρίς να κουνηθείς από τη θέση σου. Αυτή η γνώση φυλάχθηκε για αιώνες και το μυστικό της αποκαλύπτεται μόνο στο τέλος. Αν η ψυχή σου νιώθει ότι αυτό το μήνυμα σε καλεί, μείνε μαζί μου μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο και γράψε στα σχόλια «Η ενέργειά μου ξυπνά». Στις βουνοκορφές του Σόγκ Σαν, πριν ο ήλιος αγγίξει τους ναούς, οι μοναχοί έβγαιναν σιωπηλά για να παρατηρήσουν τη φύση. Δεν αναζητούσαν σωματική δύναμη, αναζητούσαν το μυστικό της μακροχρόνιας ζωής. Για γενιές μελετούσαν την άσπρη γαλοπούλα. Παρατήρησαν κάτι αδύνατο να αγνοηθεί. Ενώ άλλα πλάσματα γερνούσαν, η γαλοπούλα φαινόταν να ζει σε μια αιώνια χάρη. Ακριβής, γαλήνια, διαυγής. Οι δάσκαλοι κατάλαβαν ότι το μυστικό της δεν ήταν στο να κινείται, αλλά στο να ξέρει να παραμένει ακίνητη. Όταν η γαλοπούλα ξεκουραζόταν σε ένα μόνο πόδι, κάτι άλλαζε στο σώμα της. Η αναπνοή της γινόταν πιο αργή, τα μάτια της πιο παρόντα, σαν κάθε κύτταρο να ήξερε ακριβώς τι να κάνει. Οι μοναχοί παρατήρησαν ότι σε αυτή την ησυχία δεν υπήρχε αγώνας. Δεν υπήρχε προσπάθεια, μόνο μια βαθιά παρουσία, σαν το πουλί να έπινε από μια αόρατη πηγή. Πέρασαν χρόνια μελετώντας αυτή τη στιγμή. Δεν κοίταζαν μόνο, ένιωθαν, μιμούνταν. Προσπαθούσαν να κατανοήσουν με το ίδιο τους το σώμα αυτό που έκανε η πελεκάνα χωρίς να το σκέφτεται. Και σε αυτή τη διαδικασία κάτι άρχισε να αποκαλύπτεται. Ανακάλυψαν ότι όταν η πελεκάνα στήριζε όλο το βάρος της σε ένα μόνο πόδι, όλη της η ζωτική ενέργεια συγκεντρωνόταν σε ένα βαθύ σημείο του κέντρου της. Οι μοναχοί ονόμασαν αυτό το μέρος το παλάτι της αρχικής ουσίας. Δεν ήταν ανατομία. Ήταν κάτι πιο λεπτό. Ένα μέρος όπου η ίδια η ζωή φαινόταν να κατοικεί με περισσότερη δύναμη. Όπου το σώμα σταματούσε να σπαταλά ενέργεια σε περιττές εντάσεις και άρχιζε να τη χρησιμοποιεί για το ουσιώδες, να επισκευάζεται, να ισορροπεί, να ανανεώνεται. Παρατήρησαν κάτι ακόμα. Όταν προσπαθούσαν να σταθούν σε ένα μόνο πόδι, στην αρχή έτρεμαν. Το μυαλό γέμιζε με φόβο για την πτώση. Αλλά αν παρέμεναν, αν ανέπνεαν, αν εμπιστεύονταν, συνέβαινε κάτι εξαιρετικό. Ο φόβος διαλυόταν. Το σώμα έβρισκε τη δική του ισορροπία. Και εκείνη τη στιγμή ένιωθαν μια νοητική καθαρότητα που δεν είχαν βιώσει σε χρόνια καθιστής διαλογισμού. Ήταν σαν το σώμα, αναγκασμένο να συγκεντρωθεί σε εκείνο το μόνο σημείο στήριξης, να άφηνε όλα τα υπόλοιπα, ανησυχίες, αναμνήσεις, σχέδια, όλα εξαφανίζονταν. Και αυτό που απέμενε ήταν καθαρή παρουσία. Από αυτή την παρατήρηση γεννήθηκε μια ιερή στάση, η χρυσή γαλοπούλα. Δεν ήταν απλώς άσκηση. Ήταν μια πύλη προς την εσωτερική μακροχρόνια ζωή. Ένας τρόπος να μιμηθείς τη σοφία που η φύση ήδη γνώριζε. Διότι οι μοναχοί ήξεραν κάτι που έχουμε ξεχάσει. Ότι το ανθρώπινο σώμα δεν χρειάζεται να πιεστεί για να θεραπευτεί. Μόνο χρειάζεται να θυμηθεί πώς να το κάνει. Αυτή η γνώση μεταδιδόταν μόνο σε προετοιμασμένους μαθητές. Όχι από μυστικισμό, αλλά από σεβασμό. Διότι καταλάβαιναν ότι η αληθινή δύναμη δεν είναι να νικήσεις το χρόνο, αλλά να τον υπερβείς. Δεν είναι να ζήσεις περισσότερα χρόνια, αλλά να ζεις κάθε μέρα από ένα πιο βαθύ, πιο πραγματικό, πιο δικό σου μέρος. Και ήξεραν επίσης ότι αυτή η πρακτική δεν ήταν για όλους. Όχι επειδή ήταν δύσκολη, αλλά επειδή απαιτούσε κάτι που πολλοί είχαν χάσει. Τη διάθεση να ακούσουν, να μείνουν ακίνητοι, να εμπιστευτούν ότι το σώμα έχει τη δική του σοφία, πιο αρχαία και πιο βαθιά από οποιαδήποτε σκέψη. Αν νιώθεις ότι η ψυχή σου αναγνωρίζει αυτή την προέλευση, γράψε. Θυμάμαι τη αρχαία σοφία. Ίσως σου είναι δύσκολο να κοιμηθείς, ίσως το σώμα σου κουράζεται πιο γρήγορα. Ίσως νιώθεις μια ανησυχία που δεν ξέρεις να εξηγήσεις. Δεν είναι γύρας, είναι αποσύνδεση. Άσε με να σου εξηγήσω τι πραγματικά συμβαίνει. Η ζωτική σου ενέργεια ρέει σαν ένα αόρατο ποτάμι. Όταν αυτό το ποτάμι φράσεται, το μυαλό ανησυχεί, το σώμα αδυνατίζει, το πνεύμα λυπάται. Αλλά τι σημαίνει πραγματικά αυτό? Φαντάσου ότι περνάς όλη την ημέρα σκεπτόμενος τι λείπει να κάνεις.
σε ό,τι πήγε στραβά χθες, σε ό,τι θα μπορούσε να συμβεί αύριο. Το μυαλό σου δεν ξεκουράζεται. Και όταν το μυαλό δεν ξεκουράζεται, η αναπνοή σου γίνεται ρηχή. Χρησιμοποιείς μόνο το πάνω μέρος των πνευμόνων σου. Ο αέρας μπαίνει και βγαίνει γρήγορα, νευρικά, σαν να προσπαθεί το σώμα σου να ξεφύγει από κάτι. Αυτή η σύντομη αναπνοή λέει στο σώμα σου ότι υπάρχει κίνδυνος, ότι κάτι πάει στραβά. Τότε η καρδιά σου χτυπά πιο γρήγορα, οι μύες σου σφίγγονται, η ενέργειά σου διασκορπίζεται προσπαθώντας να σε προστατεύσει από μια απειλή που δεν υπάρχει. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο όταν είσαι ανήσυχος. Συμβαίνει ενώ μαγειρεύεις, ενώ περπατάς, ενώ μιλάς με κάποιον. Το σώμα σου ζει σε μια κατάσταση συνεχούς εγρήγορσης που ούτε καν παρατηρείς. Έχει γίνει ο κανονικός σου τρόπος ύπαρξης. Χρόνια έντασης, σύντομες αναπνοές, ασταμάτητες σκέψεις και σιγά σιγά χάνεις την επαφή με το πιο βαθύ σου κέντρο, εκείνο το ιερό σημείο κάτω από τον ομφαλό, όπου ζει η αρχική σου ενέργεια. Όταν χάνεις αυτή την επαφή, η ζωή σου χάνει τις ρίζες της. Είναι σαν να ζεις μόνο στο κεφάλι σου. Οι σκέψεις σου περιστρέφονται και περιστρέφονται, αλλά το σώμα σου είναι εκεί κάτω, ξεχασμένο, κουρασμένο, περιμένοντας να ξανακούσεις. Σκέψου την τελευταία φορά που πραγματικά ένιωσες τα πόδια σου να αγγίζουν το έδαφος. Δεν περπάτησες απλώς, αλλά ένιωσες την επαφή, τη υφή, το βάρος. Πιθανόν να μην το θυμάσαι, γιατί έχεις περάσει χρόνια ζώντας από το λαιμό και πάνω, σκεπτόμενος, ανήσυχος, θυμούμενος, σχεδιάζοντας, αλλά χωρίς να κατοικείς πραγματικά το σώμα σου. Τότε εμφανίζονται η αϊπνία, το άγχος, η αίσθηση ότι έχεις χάσει κάτι ουσιαστικό. Αυτή η αίσθηση ότι κάτι λείπει, αλλά δεν ξέρεις τι. Ότι πριν ένιωθες πιο ζωντανός, αλλά δεν θυμάσαι πότε ήταν η τελευταία φορά. Ίσως θυμάσαι στιγμές στη νεότητά σου όπου όλα ήταν πιο εύκολα. Όπου το σώμα σου απλώς λειτουργούσε. Όπου δεν χρειαζόταν να σκέφτεσαι κάθε κίνηση και πιστεύεις ότι αυτό χάθηκε με τα χρόνια. Αλλά δεν χάθηκε. Απλώς κρύφτηκε κάτω από στρώματα και στρώματα συσσωρευμένης έντασης. Δεν είναι σημάδια τέλους. Είναι καλέσματα επιστροφής. Το σώμα σου σε παρακαλεί να επιστρέψεις στο σπίτι, να επανέλθεις στο δικό σου κέντρο, να σταματήσεις να ζεις από την βιασύνη, από τον φόβο, από τη διαρκή ανησυχία και να ξαναρχίσεις να ζεις από την ηρεμία, από την παρουσία, από εκείνο το μέρος όπου η ενέργειά σου ρέει χωρίς εμπόδια. Είναι μια πρόσκληση, όχι μια καταδίκη. Το σώμα σου δεν σε εγκαταλείπει. Σε περιμένει, με απεριόριστη υπομονή, έτοιμο να σε υποδεχτεί πίσω τη στιγμή που αποφασίσεις να επιστρέψεις. Αν ακούσεις αυτή την κλήση, γράψε: «Επιλέγω να επιστρέψω στην ισορροπία». Εδώ είναι η αλήθεια που μεταμορφώνει τα πάντα. Το σώμα σου δεν είναι μόνο ύλη. Είναι ενέργεια σε κίνηση, δόνηση, συνείδηση. Αλλά αυτό δεν είναι μόνο μια όμορφη έννοια. Είναι κάτι που μπορείς να νιώσεις αυτή τη στιγμή. Κλείσε τα μάτια σου για μια στιγμή. Φέρε την προσοχή σου στα χέρια σου. Μην τα κουνήσεις. Απλά νιώσε. Νιώθεις αυτή την υποβλητική αίσθηση, αυτή την αίσθηση θερμότητας, ζωής. Αυτή είναι η ενέργειά σου. Πάντα ήταν εκεί. Αλλά σπάνια της δίνεις προσοχή. Τώρα φέρε αυτή την ίδια προσοχή στο στήθος σου. Νιώσε πώς ανεβαίνει και κατεβαίνει με κάθε αναπνοή. Αυτή η αίσθηση δεν είναι μόνο αέρας που μπαίνει και βγαίνει. Είναι ζωή που ρέει. Είναι το σώμα σου να σου θυμίζει με κάθε εισπνοή ότι είσαι ζωντανός, ότι είσαι εδώ, ότι υπάρχει ακόμα χρόνος. Όταν το μυαλό σου, η καρδιά σου και το σώμα σου δονείται στην ίδια συχνότητα, η ζωτικότητα σου ξυπνά. Οι μοναχοί κατάλαβαν ότι η διατήρηση του σώματος σε συνειδητή ακινησία πάνω σε ένα πόδι αναγκάζει την διασκορπισμένη σου ενέργεια να επιστρέψει στην προέλευσή της. Σκέψου το. Όταν στέκεσαι σε ένα πόδι, το σώμα σου δεν μπορεί να επιτρέψει αποσπάσεις προσοχής. Δεν μπορεί να σκέφτεται το παρελθόν ή το μέλλον. Πρέπει να είναι εντελώς παρόν. Εδώ. Τώρα. Σε αυτή την εύθραυστη και ιερή ισορροπία. Είναι αδύνατο να διατηρήσεις την ισορροπία ενώ το μυαλό σου περιπλανιέται. Αδύνατο. Το σώμα σου σε επιστρέφει στη στιγμή του παρόντος με τον πιο απλό και άμεσο τρόπο που υπάρχει, κάνοντάς σε να νιώσεις κάθε μη, κάθε προσαρμογή, κάθε μικρό τρέμουλο. Σε αυτή τη στιγμή, το μυαλό ηρεμεί. Ο εσωτερικός διάλογος σταματά. Αυτή η συνεχής φλιαρία που σε συνοδεύει όλη την ημέρα. Αυτή η φωνή που κριτικάρει, που αμφιβάλλει, που σχεδιάζει, που θυμάται,
Σιωπά. Και όταν αυτή η φωνή σιωπά, κάτι πιο βαθύ αναλαμβάνει τον έλεγχο, η ψυχή σου. Αυτή θυμάται το αρχικό σχέδιο του σώματός σου. Σου ψιθυρίζει πώς να επισκευαστεί, πώς να ισορροπήσει, πώς να επιστρέψει στην αρμονία. Δεν χρειάζεται να το κατανοήσεις με το μυαλό. Στην πραγματικότητα το μυαλό μόνο εμποδίζει εδώ. Αυτό που χρειάζεσαι είναι να το επιτρέψεις. Να εμπιστευτείς ότι το σώμα σου ξέρει περισσότερα από όσα νομίζεις. Ότι φέρει εκατομμύρια χρόνια σοφία σε κάθε κύτταρο. Ότι μπορεί να θεραπευτεί, να ανανεωθεί, να ισορροπήσει, αν απλώς σταματήσεις να το διακόπτεις με το άγχος και την βιασύνη σου. Σκέψου το αυτό. Όταν κόβεσαι, δεν χρειάζεται να πεις στο δέρμα σου πώς να επουλωθεί. Το σώμα σου ήδη το ξέρει. Όταν τρως, δεν χρειάζεται να εξηγήσεις στο στομάχι σου πώς να χωνέψει. Το σώμα σου ήδη το ξέρει. Με τον ίδιο τρόπο, όταν εισέρχεσαι σε συνειδητή ησυχία, το σώμα σου ξέρει πώς να ισορροπήσει, πώς να αποκατασταθεί, πώς να επιστρέψει στη ζωτικότητα. Δεν είναι απλώς μια άσκηση. Είναι μια αρχαία πνευματική τεχνολογία για να ξαναγράψεις την ενέργειά σου από μέσα. Κάθε φορά που εισέρχεσαι σε αυτή την ησυχία, στέλνεις ένα σήμα σε κάθε μέρος της ύπαρξής σου. Λες, εδώ είμαι, παρόν, εμπιστοσύνη, πρόθυμος να ακούσω. Και το σώμα σου απαντά, πάντα απαντά, γιατί το σώμα σου δεν σε έχει εγκαταλείψει, ποτέ δεν το έχει κάνει. Εσύ είσαι εκείνος που έχει σταματήσει να το ακούει. Και αυτή η στάση, αυτή η ιερή ησυχία, είναι ο πιο άμεσος τρόπος για να ανοίξεις ξανά αυτό το κανάλι επικοινωνίας. Αν αυτή η αποκάλυψη ανοίγει κάτι μέσα σου, γράψε. Η ψυχή μου καθοδηγεί το σώμα μου. Βρες ένα ήσυχο μέρος. Τοποθέτησε τα πόδια σου στο έδαφος. Νιώσε ότι η γη σε στηρίζει. Δεν είναι μόνο μία ποιητική εικόνα. Πραγματικά νιώσε την επαφή, τη σταθερότητα. Η γη είναι εδώ από πάντα. Δεν βιάζεται, δεν αμφιβάλλει, μόνο στηρίζει. Άφησε την να σε στηρίξει και σένα. Πίεσε απαλά τα πόδια σου στο έδαφος. Νιώσε πως το έδαφος πιέζει πίσω. Αυτή η επαφή είναι πραγματική. Είναι η σύνδεσή σου με κάτι μεγαλύτερο από σένα. Κάτι σταθερό. Κάτι που μπορείς να εμπιστευτείς. Ευθυγράμμισε απαλά τη σπονδυλική σου στήλη. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Άφησε τον αέρα να φτάσει μέχρι την κοιλιά σου. Μην πιέζεις τίποτα. Απλά κάλεσε τον αέρα να κατέβει. Νιώσε πώς η κοιλιά σου επεκτείνεται. Πώς γεμίζει. Σαν να γεμίζεις ένα ιερό δοχείο. Ίσως στην αρχή να νιώθεις ότι ο αέρας φτάνει μόνο μέχρι το στήθος σου. Είναι εντάξει. Έχεις χρόνια που αναπνέεις επιφανειακά. Το σώμα σου χρειάζεται να θυμηθεί πώς να αναπνέει βαθιά. Τοποθέτησε ένα χέρι στην κοιλιά σου. Νιώσε πώς κινείται έστω και λίγο. Αυτή η μικρή επέκταση είναι η αρχή όλων. Τώρα μετέφερε το βάρος σου σε ένα από τα πόδια σου. Κάνε το βουνό σου, τη ρίζα σου. Νιώσε πως όλη σου η ενέργεια κατεβαίνει προς αυτό το πόδι. Φαντάσου ρίζες να μεγαλώνουν από την πατούσα σου, να εισχωρούν στη γη. Αυτό το πόδι δεν σε στηρίζει μόνο. Σε συνδέει, σε αγκυρώνει. Μην βιάζεσαι. Πάρε το χρόνο που χρειάζεσαι για να νιώσεις ότι το βάρος σου είναι πλήρως υποστηριγμένο σε αυτό το πόδι. Ότι εμπιστεύεσαι σε αυτό, ότι ξέρει τι κάνει. Όταν είσαι έτοιμος, σήκωσε το άλλο πόδι μόλις μερικά εκατοστά. Δεν έχει σημασία το ύψος. Σημασία έχει η πρόθεση. Αν μπορείς μόνο να σηκώσεις τη φτέρνα από το έδαφος, είναι εντάξει. Αν το πόδι σου μόλις και ξεκολλά, είναι εντάξει. Δεν είσαι εδώ για να αποδείξεις τίποτα σε κανέναν. Είσαι εδώ για να ξανανιώσεις το σώμα σου. Και αν στην αρχή δεν μπορείς να σηκώσεις το πόδι καθόλου, απλώς μετέφερε περισσότερο βάρος σε ένα πόδι, ενώ το άλλο ξεκουράζεται ελαφρά στο έδαφος. Το όφελος δεν είναι στο ύψος. Είναι στην πρόθεση να συγκεντρώσεις την ενέργειά σου σε ένα μόνο σημείο. Άπλωσε τα χέρια σου απαλά, σαν φτερά ανοιχτά στον ορίζοντα. Νιώσε τον χώρο γύρω σου. Νιώσε πως τα χέρια σου απλώνονται, δημιουργώντας ευρυχωρία. Σαν να αγκαλιάζεις όλη σου τη ζωή, όλη σου την πορεία, όλα όσα είσαι. Τα χέρια σου δεν είναι τεταμένα. Δεν είναι αναγκασμένα. Απλώς επιπλέουν. Σαν τα φτερά της ταχτοπούτας που ξεκουράζεται στον άνεμο χωρίς προσπάθεια. Αν τρέμεις, χαμογέλα. Το σώμα σου ξυπνάει ξεχασμένες μνήμες. Αυτή η Τζεν Μπορ δεν είναι αδυναμία. Είναι συνομιλία. Το σώμα σου θυμάται πώς να ισορροπήσει. Βρίσκει μύες που είχες ξεχάσει. Αναδομεί την εμπιστοσύνη στη δική του δύναμη. Με κάθε Τζεν Μπορ, το σώμα σου μαθαίνει. Προσαρμόζεται. Γίνεται πιο σοφό. Έτσι, μην παλεύεις ενάντια στο Τζεν Μπορ. Ανέπνευσέ το. Χαμογέλα του. Είναι το σημάδι ότι κάτι αλλάζει.
Τώρα φαντάσου ένα χρυσό φως να γεννιέται στο στήθος σου. Με κάθε εισπνοή επεκτείνεται. Με κάθε εκπνοή ηρεμεί το μυαλό σου. Αυτό το φως δεν είναι φαντασία. Είναι η προσοχή σου. Και όπου βάζεις την προσοχή σου, ρέει η ενέργειά σου. Έτσι, άφησε αυτό το χρυσό φως να γεμίσει το στήθος σου, να κατέβει στην κοιλιά σου, να ακτινοβολήσει προς τα χέρια σου, τα πόδια σου, το κεφάλι σου. Νιώσε πως αυτό το φως ζεσταίνει κάθε μέρος σου, πως φτάνει σε μέρη που είχαν μείνει κρύα, ξεχασμένα, κοιμισμένα και πως σιγά σιγά αυτά τα μέρη αρχίζουν να ξυπνούν. Μείνε για λίγα δευτερόλεπτα, μόνο παρουσία, μόνο ζωή. Μη μετράς. Μη μετράς. Απλά νιώσε. Αυτή η στιγμή είναι δική σου. Κανείς δεν μπορεί να σου την πάρει. Αν μπορείς να μείνεις 10 δευτερόλεπτα, υπέροχα. Αν μπορείς να μείνεις μόνο 3, εξίσου υπέροχα. Το σημαντικό δεν είναι πόσο χρόνο αντέχεις, είναι ότι το έκανες. Ότι έδωσες σε αυτόν τον εαυτό σου τη στιγμή. Ότι διάλεξες να επιστρέψεις στο σώμα σου. Έπειτα κατέβασε το πόδι σου αργά. Τοποθέτησε τα χέρια σου στην κοιλιά σου. Ευχαρίστησε το σώμα σου. Ευχαρίστησε την ενέργειά σου. Ευχαρίστησε τους αρχαίους δασκάλους. Αυτή η ευγνωμοσύνη δεν είναι τυπικότητα, είναι αναγνώριση. Αναγνωρίζεις ότι κάτι ιερό μόλις συνέβη. Ότι έδωσες στον εαυτό σου ένα δώρο. Ότι επέστρεψες, έστω και για λίγα δευτερόλεπτα, στο σπίτι. Και αυτή η επιστροφή, όσο σύντομη κι αν είναι, αλλάζει κάτι μέσα σου. Αφήνει ένα σημάδι, μια μνήμη ότι είναι δυνατόν, ότι το σώμα σου ακόμα σε ακούει, ότι η ζωτικότητα δεν έχει φύγει. Απλά περίμενε. Αν αποδέχεσαι αυτό το τελετουργικό στη ζωή σου, γράψε «Εμπιστεύομαι την ενέργειά μου». Με την πρακτική κάτι αλλάζει. Η αναπνοή σου γίνεται βαθιά, η καρδιά σου ηρεμεί, το μυαλό σου καθαρίζει. Αλλά δεν συμβαίνει απότομα. Δεν είναι μαγική στιγμή. Είναι πιο λεπτό από αυτό, πιο πραγματικό. Στην αρχή, ίσως απλώς παρατηρήσεις ότι κοιμάσαι λίγο καλύτερα. Ή ότι μια απόγευμα, χωρίς προφανή λόγο, νιώθεις λιγότερο τεταμένος. Μικρές λάμψεις. Σημάδια ότι κάτι μέσα σου αλλάζει κατεύθυνση. Ίσως μια μέρα συνειδητοποιήσεις ότι οι ώμοι σου είναι πιο χαμηλοί. Και δεν είχες σκοπό να τους χαμηλώσεις, απλώς συνέβη. Ή παρατηρείς ότι η αναπνοή σου είναι πιο αργή, πιο βαθιά, χωρίς να χρειάζεται να το σκεφτείς. Το σώμα σου σταματά να ζει σε εγρήγορση και μπαίνει σε διαδικασία επισκευής. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Για χρόνια το σώμα σου έχει ζήσει σαν να ήταν σε συνεχή κίνδυνο. Ακόμα και όταν δεν υπήρχε πραγματική απειλή, το νευρικό σου σύστημα ήταν έτοιμο να φύγει ή να πολεμήσει. Και σε αυτή την κατάσταση, το σώμα δεν μπορεί να επισκευαστεί. Δεν μπορεί να ανανεωθεί. Μπορεί μόνο να επιβιώσει. Αλλά όταν εισέρχεσαι στη συνειδητή ησυχία, του στέλνεις ένα εντελώς διαφορετικό μήνυμα. Του λες, εδώ είμαστε ασφαλείς, εδώ μπορούμε να ξεκουραστούμε, εδώ μπορούμε να θεραπευτούμε. Και το σώμα σου, που περίμενε αυτό το μήνυμα για χρόνια, μπορεί επιτέλους να απελευθερωθεί. Μπορεί να σταματήσει να υπερασπίζεται τον εαυτό του. Μπορεί να αρχίσει να επισκευάζει ό,τι ήταν σπασμένο. Να ισορροπήσει ό,τι ήταν εκτός ρύθμισης. Να ανανεώσει ό,τι ήταν εξαντλημένο. Οι εντάσεις απελευθερώνονται. Η στάση ευθυγραμμίζεται. Το βλέμμα φωτίζεται. Αρχίζεις να παρατηρείς ότι οι ώμοι σου δεν είναι πια τόσο ψηλά. Ότι η γνάθος σου χαλαρώνει χωρίς να χρειάζεται να το θυμάσαι. Ότι όταν κοιτάζεσαι στον καθρέφτη, υπάρχει κάτι διαφορετικό στα μάτια σου. Κάτι που δεν υπήρχε πριν από μήνες. Παρουσία. Ζωή. Οι άνθρωποι γύρω σου το παρατηρούν επίσης. Ίσως κάποιος σου πει, φαίνεσαι ξεκούραστος. Ή, υπάρχει κάτι διαφορετικό σε σένα. Και εσύ χαμογελάς, γιατί ξέρεις ακριβώς τι είναι. Έχεις ξανακατοικήσει το σώμα σου. Αλλά το πιο σημαντικό δεν είναι εξωτερικό. Νιώθεις ότι επιστρέφεις σπίτι, ότι η ενέργειά σου δεν διασκορπίζεται πια. Ότι ο χρόνος πάβει να είναι εχθρός, δεν σταματάς τα χρόνια. Αυτό θα ήταν αδύνατο. Αλλά αλλάζεις τον τρόπο που τα κατοικείς. Πάβεις να ζεις σαν να είναι κάθε μέρα ένας αγώνας ενάντια στο ρολόι. Πάβεις να νιώθεις ότι το σώμα σου είναι ένας εχθρός που σε προδίδει. Αρχίζεις να νιώθεις ότι το σώμα σου είναι ο σύμμαχός σου. Ότι ο χρόνος δεν σου αφαιρεί τίποτα. Ότι η ζωή δεν τελειώνει. Μόνο βαθαίνει. Ανακαλύπτεις κάτι που οι μοναχοί γνώριζαν εδώ και αιώνες. Ότι η γύρανση δεν είναι πτώση. Είναι ορίμανση. Σαν ένα κρασί που γίνεται πιο πλούσιο με τα χρόνια. Σαν ένα δέντρο των ριζών του οποίου γίνονται πιο βαθιές με κάθε εποχή. Αυτό είναι η αληθινή ζωτικότητα. Όχι να φαίνεσαι νέος, αλλά να νιώθεις ζωντανός από μέσα.
Να νιώθεις ότι κάθε αναπνοή έχει νόημα, ότι κάθε βήμα έχει σκοπό, ότι η ύπαρξή σου δεν είναι ατύχημα, ούτε βάρος, είναι ένα δώρο. Και κάθε μέρα που ασκείς τη συνειδητή ησυχία, ξετυλίγεις αυτό το δώρο. Ανακαλύπτεις στρώματα του εαυτού σου που είχες ξεχάσει. Δυνάμεις που πίστευες ότι είχαν χαθεί. Μια ηρεμία που δεν ήξερες ότι είναι δυνατή. Και μια βαθιά σύνδεση με την ίδια τη ζωή που μετατρέπει κάθε συνηθισμένη στιγμή σε κάτι εξαιρετικό. Δεν χρειάζεται να κάνεις μεγάλα πράγματα για να νιώσεις ζωντανός. Απλώς χρειάζεται να είσαι παρόν στα μικρά. Το νερό που πίνεις, ο αέρας που αναπνέεις, η γη που σε κρατά. Όλα γίνονται ιερά όταν τα ζεις από το κέντρο σου. Αν διεκδικήσεις αυτή τη εσωτερική δύναμη, γράψε: «Η ενέργεια της γερανός ζει μέσα μου». Αν έφτασες μέχρι εδώ, δεν ήταν τυχαίο. Μέσα σου κατοικεί μια δύναμη που δεν γερνά, που δεν χάνεται, που δεν σβήνει. Κάθε φορά που μπαίνεις στην συνειδητή ησυχία, το σώμα σου ακούει την ψυχή σου και η ψυχή σου χαμογελά. Αυτό το κανάλι είναι ένας χώρος για ψυχές που ξυπνούν. Για εκείνους που θυμούνται ότι η αληθινή νεότητα γεννιέται από μέσα. Αν θέλεις να περπατήσεις αυτό το μονοπάτι συνοδευόμενος, εγγράψου και μείνε σε αυτή την κοινότητα του φωτός. Και σφράγισε όσα έμαθες με αυτή τη φράση. Η ισορροπία είναι αιωνιότητα σε κίνηση.